Τώρα σήμερα θα πάμε σε ένα πολύ τρομακτικό δάσος. Με το φίλο μου το Στράτο. Όπως βλέπετε, αυτή εδώ η πόρτα είναι σπασμένη. Επειδή μπήκε μέσα, το κάγκελο αυτό είναι σπασμένο. Επειδή μέσα μπήκε ένας πολύ επικίνδυνος άνθρωπος. Και είναι πάρα πολύ επικίνδυνο. Κοιτάξτε, πεταμένο μανταρίνι. Wow, με δηλητήριο μέσα. Είναι πεταμένο γιατί κάποιος το δάγκωσε και πέθανε. Oh shit. Νυχτερίδα, νυχτερίδα! Φτάσαμε εδώ. Τι είναι αυτό? Κάτι είναι. Ζόμπι, τρίχα ζόμπι. Ζόμπι. Τρέχα. Oh shit, μας κυνηγάνε. Τρέχα. Τι είδες το χέρι? Τι είδες το χέρι? Όχι, το πήρε μέσα. Μαμά μου. Αυτό είναι πολύ τρομακτικό μέρος. Άμα εσείς ήταν στη θέση μας, θα έχετε χεστεί πολύ. Ναι, αλλά εμείς δεν πηγαίνουμε και πρόσφατα, γι' αυτό δεν φοβόμαστε τόσο πολύ. Στράτο, μην πας εκεί! Είναι κάτι τέρατα. Ναι, είναι αόρατα. Δεν τα βλέπουμε. Υπάρχει ένα... Άιντε, bye.